Γκόγκ με τον Ζικ. Κάτσε να μπει και ο Νόβα όμως. Δεν σταμά να τον δεις. Κάτσε να το μιλήσω. Αν φάμε invade πες με. Γιατί είμαι τώρα στο message. Λοιπόν... Α, τον βρήκες, nice. Okay. Έτσι. Full gong squad, αλλά δεν έχει mic, οπότε... Δεν πάει, μιλάει. Θα είναι στο silent ο Novas. Καλά, άμα είχα και το Firestone Major, θα μας ήταν εντελώς OP. Αλλά δεν πειράζει, και αυτό πλάκα θα έχει. Α, έχει ο Novas. Έχει ο Novas, έχει class canon ο Novas. Κλαίω. Εντάξει. Τέλος σπασμένο, σπασμένοι όλοι. Εγώ απλά είμαι για σπα μπάλες, έτσι. Άντε πάμε. Αλλά για όποιος κάνει invade εδώ. Ήδη τον λυπάμαι. Όμορ, παίξε κι άμα είναι φάμε, δεν τα φάραμε. Απλά να ξέρεις ότι πρόσεχε στις πόρτες κι αυτά, μπάχουν στη μένα Φάριστον κι αυτά, το κλασικό. Το λέω γιατί αυτά κάνω. Θα πας one shot δηλαδή, μην νομίζεις ότι θα γλιτώσεις. Προχωράμε και βλέπω. Εδώ έχει κλειδιά ή δεν θυμάμαι καλά. Α, ναι, έχει το φάντομ. Έχει το φάντομ που θέλαμε σκοτώσει. Μα αλλά κάτι damage έχει. Τρελό damage. Δεν πήγε την πάμε πεθάνεις. Πάρε τα κλειδιά. Έχει διαφορά. Να σου να είσαι φάντομα. Απλά το είπα εγώ γιατί πάει λίγο vitality. Εγώ έχω 20. Και άμα έχεις λίγο vitality μπορεί να σε πάνε πιο εύκολα. Σαν φάντου. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό που λες ότι τώρα είσαι low SL και μπορεί να μην κάνει κάποιος invade τόσο low. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πάμε μωρέ, θα βρούμε, θα βρούμε invaders αν το κολοβαρέσουμε. Ελπίζω δεν είναι τόσο dead to game. Επίσης πρέπει να πας τώρα για να... Τώρα με αυτά τα κλειδιά την ανοίξετε πίσω πόρτα. Τι... Βγάλ το, αλλά δεν παίζει ρόλο. Αν θες βγάλ το τώρα, πήγαινε στα settings και βγάλ το. Καντόφ, αλλά δεν παίζει ρόλο, πίστεψε. Τώρα, αν θες να προχωρήσουμε, πρέπει να πάμε πίσω και να ανοίξει την πόρτα που είναι στην Αρθόν κοντά. Όχι, όχι, από εκεί πρέπει να πας. Α, τα κλειδιά αυτά είναι για την πόρτα στην Αρθόν. Εδώ, εδώ ρε εσύ. Εδώ. Όχι αυτήν, όχι αυτήν, στην Artstone.
αριστερά κάτω, τέρμα εδώ. Το βούστε, νομίζω δεν μας τα σπάει όμως. Διπλά Acid Cloud θα έχουμε, μαλάκα. Πιστεύω συμβαίνει αυτό, είσαι πολύ low SL και θα δυσκολευτούμε να φάμε invade. Δεν υπάρχει build τόσο μικρό SL που δεν υπάρχει καν build. Εδώ δεν είναι τα κλειδιά. Εδώ, σε αυτό εδώ δεν ήταν τα κλειδιά απέναντι. Τότε βγαίνεις από εδώ, ρε, σε. Πας τέρμα εδώ και βγαίνεις. Αν θυμάμαι καλά. Ή όχι. Ναι, από εδώ. Από εδώ είναι τα κλειδιά. Προσέξτε, είχε κάτι τα πόδια. Εδώ δεν είναι. Εδώ τέρμα. Να, εδώ είναι. Και τώρα μπορούμε να πάμε πίσω και να βγούμε. Και τους άφησαν τ' αυτούς. Άντε, άνοιξε την πόρτα. Σώσαμε και τον Νόβα. Άνοιξε και αυτήν εδώ. Α, τέρμα εδώ ανοίξει την πόρτα. Και τελειώνει. Ή όχι, έχει τρύπα. Ή δεν θυμάμαι καλά. Όχι, τρύπα έχει από την άλλη μεριά. Εδώ έχει την πόρτα. Πού είναι invaders σε μικρό SL, dead game. Μου κάνει assemble τρελή gong squad, μαλάκα. Μην max εντελώς. Body block. Όπως είναι, το βλέπω. Θα κάνουμε body block ο ένας στον άλλο και φάμε κανένα firestorm και πεθάνουμε και τρεις και θα έχει πλάκα. Πίσω λογικά. Από κάτω λέω. Που είναι η μαλακία. Αυτό πεθαίνει με ένα φάριστον εδώ. Η αρχιδιά εδώ κάτω. Ναι, κάτω, αν θες να προχωρήσει κάτω. Αλλά πάνω δεν έχει πράγματα. Έχει, δεν έχει να προχωρήσει το τρία. Πρόσεχε γιατί πρέπει να είναι μια τρύπα εδώ. Αν θυμάμαι καλά. Κάτω προχωράς και βγαίνεις στο κάτω floor. Και δεξιά μας πρέπει να είναι το χορτ, πως λέγεται αυτό το αρχίδι. Ναι, δεν έχω κάτι με σπέλ να το φάω, οπότε
Ένα Firestorm είναι αυτό. Θα πεθάνεις πρόσχε. Το είπα γιατί αυτό πεθαίνεις για πλάγια. Τόσο λίγα vitality που έχεις. Σε κάνεις τα unlock καμιά φορά. Τι ήταν αυτό που κάνεις? Αυτό το regen που κάνει. Δεν ήταν grass. Ήταν αυτό το consumable που δεν το χρησιμοποιείς ποτέ. Α, και τώρα πρέπει να πάρεις τα κλειδιά. Τώρα έχεις δύο επιλογές, ή να τρέξουμε μέσα από τα άρρος ή να πάρεις τα κλειδιά και να το σταματήσουμε από πίσω. Εδώ μπροστά είναι τα κλειδιά. Ο Νόβα την έχει δει προ, θα το κάνει ρόλ. Α, θα το κλείσει ο Νόβα για μας, οπότε εντάξει. Προ Νόβα for the rest. Πήρες achievement, by the way, αν στο κάνει άλλος. Ή όχι. Αν το κάνει άλλος δεν παίρνεις achievement, πρέπει να το κάνεις εσύ. Πρέπει να το κλείσεις εσύ ο ίδιος, μα, λογικά. Τώρα πρέπει να σκοτώσουμε το τρόλ εδώ πάνω. Πάω να το σκοτώσω εδώ. Ναι, πάω πρέπει να σκοτώσουμε το τρόλ, αλλιώς δεν πάω να σκοτώσει αυτό, μπας. Α, ναι, πρέπει να πας πάνω για το key, αν θες να έρθεις μαζί μου. Θα φάμε και το Phantom που το χρειάζεται για το... για το Blackstone. Μπα, άνοιξε την πόρτα για... Αν μπορώ, εντάξει. Πότε μπορώ να τον σκοτώσω και... Α, ίσως να μην μπορώ να τον σκοτώσω εγώ για την NPC, για να δω. Ή όχι. Α, μπορώ. Αν θες, έλα πάρε το κλειδί. Είναι για τον Freak. Εγώ λέω να περιμένουμε, ας πάμε το Phantom και ας περιμένουμε εκεί, μην φάμε κανένα invade, αλλά χλωμό. Το Phantom το φάγατε με τον Nova ή είναι κάτω? Ε, πάμε, πες να το φάμε τότε. Κάτσε, γιατί αυτό υπάρχει περίπτωση να μου κάνει τρελό damage εμένα. Δεν είμαι και σίγουρος βέβαια, δεν έχω ασπίδα και δεν μπορώ να δοκιμάσω. Πάω, και ο Θεός βοηθός. Πώς να με κάνει και να πάρει. Δεν μου νάγει. Με κάνε πλάγι για το Θεό. Κόλλησα COVID. Ζει ακόμα το Phantom. Τώρα δεν ζει. Και περιμένουμε, ξέρω εγώ. Μη φάμε κανένα invade. Ο κλαδόν. Περίμενε 4-5 λεπτά, μην νιώσει. Αν και δεν το βλέπω. Είσαι πολύ μικρό SL, μωρέ. Δεκα κάτι είναι τρελά μικρό SL. Στο 2-1 μπορεί να τρώγες. Στο 2-1 μπορεί να τρώγαμε. Αλλά ήθελες και το Phantom, οπότε γι' αυτό ήρθαμε εδώ, κατάλαβες. Θες να σκοτώσουμε μία γρήγορα το τέτοιο. Την τέτοια και να πάμε 2-1. Ή να περιμένουμε λίγο. Άσε 2 λεπτά. Πάω να κάνω για την ανάγκη μου. Ευκαιρία. Okay.
Και καλύτερη εμβέλεια το Bluetooth στο PS5. Δεν θυμάμαι να μπορούσα να κατουρίσω και να ακούω ακόμα. Δε θα γίνει ρε εσύ. Πάμε να το φάμε και πάμε 2-1. Πάμε να το φάμε. Τα έχει κάνει invade τόση ώρα. Δεν υπάρχει τόσο Lucille invader στο 3-1. Μόνο στο 2-1 ή στο 1-2 εκεί μπορεί να βρει μικρού. Πάμε να το φάμε. Μια στα γρήγορα γαμιέτα. Μ' αρέσει που το έκανα εγώ trigger. Λόλ, αν το κάνω εγώ trigger, μπορώ να το κάνω skip. Αν το κάνει ο host trigger δεν μπορεί. Ό,τι να είναι. Α, τώρα το κάνεις εσύ. Ή το κάνω με κανένα πάτηση και μπορώ να κάνεις skip. Πρέπει να έχω damage για αυτήν. Σκατά, έκανε teleport μπροστά μου. Τιανόβα. Αυτό θα σου πω, κέρδισα τρόφι και καλά επειδή βοήθησα κάποιον, δεν έχω παίξει κόπ. Έχω τόσο καιρό το game και δεν έχω παίξει κόπ, πρώτη φορά είναι. Τραγικό. Παίζω το game όλο το καλό intent. Πάμε πίσω. Αν κάνουμε 2-1, να πω στον Νόβα για 2-1. Όχι, αν το πω. Βάλε πάλι password Nova. Στο παλιό γινόταν γιατί είχε και events και οπότε είχε black, ας πούμε, event, μπορεί να ήταν όλα black και αυτά. Εδώ δεν έχω δει να επηρεάζει το online τα tendency. Ναι, είναι... Όχι. Είναι όπως... σαν να παίζεις offline. Δεν αλλάζουν. Τα tendency αλλάζουν από... πώς το λένε, από το... πώς λέγεται αυτή η μαλακή, αυτός ο δαίμονας. Το Corloless Demon, πώς λέγεται αυτή η μαλακή. Τα τέντες αλλάζουν το colorless demon και από τα bosses. Από αυτά αλλάζουν. Δεν αλλάζουν από κάτι άλλο. Και νομίζω αλλάζουν, το έχουν αλλάξει αυτό το game, δεν είμαι σίγουρος. Το έχουν αλλάξει, άμα φας invaders, εκτός από character, νομίζω αλλάζει και το level tendency. Αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, κάτσε να αυτοκτονήσω μία. Ανέβα λίγο level. Ανέβα, βάλει λίγο vitality. Ωραία, μπράβο, γιατί δεν θα βρίσκουμε γι' αυτό. Σ' αυτό. Ναι, καλύτερα να κάνεις. Πάμε να κάνουμε το 2-1, κάτσε να αυτοκτονήσω μία.
Ναι, εμείς θα έρθουμε σε σένα. Βάλε password Nova μου. Ακόμα μικρό σε 19, είναι πολύ μικρό. Αλλά πού στη 2-1 πιστεύω θα βρεις ρε φίλε. Εγώ 26 κάνω 2-1. Και δεν είμαι τόσο μικρό σε ένα. Ωραία, πάω 2-1 και βάζω. Ναι, υπάρχει θέμα με τα invades και πού και πώς και πόσο range να έχεις και αυτά. Γι' αυτό έχω κάνει δύο μικρούς SL, για να είναι σε διαφορετικές περιοχές, γιατί τέλειως υπάρχουν μέρες που δεν βρίσκεις. Τραγικό δηλαδή για τόσο φρέσκο game. Να σου πω λίγο ξενερώσει, θα μου παρατήσει. Τον έχω βάλει με το που ανεβαίνει στη σκάλα εγώ. Με βρήκες. Βρήκες και τον Nova ή μόνο εμένα βρήκες. Κάτσε να το γράψω. Εμένα νομίζω με τα δάχτυ κανονικά. Δεν μου γράφει το account. Εσένα δεν ξέρω γιατί σε γράφει με το account. Τον έχει φτιάξει με το account το χαρακτήρα. Σοβαρά. Θα είναι κάποια ρύθμιση στο τέτοιο. Τόσο καιρό νόμιζα ότι έπαιζα με χαρακτήρες και έπαιζα με account name. Τώρα αυτό είναι που μου λες τέτοιο. Αν έχεις δίκιο, γιατί τον Nova είναι και τον βλέπω με το ίδιο όνομα. Τι λέω, βλακίες, ναι, account λέει. Κάθε φορά βλέπεις account. Ω, μαλάκα. Δεν μπορώ να κρυφτώ τώρα. Τώρα δεν μπορώ να κρυφτώ. Γιατί νόμιζα ότι όταν θα βρίζανε με τα Firestorm δεν θα πιστεύαν ότι είναι ο ίδιος με τις μαλακίες που τους έχει κάνει με το Scrubbing. Ενώ τώρα θα κάνουν connect the pieces. Βλέπουν ότι το ίδιο αρχιδάκι κάνει διαφορετικές μαλακίες. Μία είναι στο Fire Spray στο 5-2, μία είναι Firestorm στο 3-2, μία είναι στο 2-1 σπάει όπλα, μαλάκα. Τώρα, μαλάκα, τώρα αρχίζω και αισθάνομαι... Τι εννοείς, δεν με βλέπεις το recent players. Μπορεί να θέλει να κλείσει το session. Ή μπορεί να μην κρατάει καν τον Demons και να κρατάνε άλλα PS5 games, ποιος ξέρει. Ας περιμένουμε λίγο. Ή πάμε να προχωρήσουμε λίγο, γιατί να περιμένουμε γάμα το. Πάμε να προχωρήσουμε κι άμα μπιμπίκι. Πιστεύω θα έχουμε invaded το πούστηρε μα, αλλά κάνουμε τις καλύτερες περιοχές για invaded. Nova. Ξέρω αν θες spam. Μη πέσει από το λεβέζο. Πρέπει να το ενεργοποιήσει πρώτα. Ας την ενεργοποιήσει. Πρέπει να έχει ένα χοντρό εκεί πέρα. Θα έρθω στο επόμενο τον Nova. Έχεις καμιά 20 βιτάλι τουλάχιστον, μην πας one shot. Άμα έχεις τόσο πολύ βιτάλι, είσαι άντρας.
βιάστηκε. Αυτή μου αρέσει που δεν σε βαράνε ποτέ. Το έχει παρατηρήσει. Για κάποιο λόγο αυτή δεν βαράνε ποτέ. Κράτα να δεις, ότι δεν σε βαρέσει ποτέ. Α, όχι βαράει. Μετά από λίγο. Είχα την εντύπωση ότι δεν βαράνε ποτέ. Πρέπει να περάσουν την πόρτα. Πάντως εδώ δεν σε βαράνε ποτέ. Αν πας εδώ, είσαι δίπλα τους και δεν βαράνε ποτέ. Δεν ξέρω γιατί. Ωραία, πες από εδώ πιο εύκολη ασφάλιση. Στοιχιάνω με τα elevators, τα demons. Τα στοιχιάνω. Τρολάρουν πολλές φορές. Τρολάρω κι εγώ βέβαια. Α, έχει προχωρήσει ο Νόβα και σκοτώνει πράγματα. Α, μάλλον. Και... ποτέ μίλες, ποτέ. Αν δεν φάμε και τώρα την app. Να κάνω εγώ και invade σε εσάς. Δεν γίνεται αλλιώς. Τόσο dead game. Πες βγάλει το puzzle, βγάλει το μήπως παίζει εδώ. Α, οκ. Σκάτω, αυτός γιατί έκανε άγκρο. Απορώ που δεν έχουν φάει invade ακόμα. Α, ναι, πρέπει να σου φάμε και αυτά για το handle. Πρέπει να φάμε και αυτά σαν μια μύδια εδώ. Για να μπορώ να το... μπορώ να το κάνω εγώ το handle, δεν ξέρω. Πρέπει να έρθεις εσύ εδώ. Α, δεν μπορώ, πρέπει να έρθεις εσύ εδώ. Μπορώ να σε προχωρήσουμε. Άφησα κάτι εκεί, πως και έτσι. Έχω αφήσει κάτι από εδώ. Α, στα φά. Μερικά από αυτά έχουν σακούλες αυτές. Αυτός εδώ έχει, ας πούμε. Το πάτησες. Όχι. Εκεί αριστερά όπως πας. Αυτή αριστερά όλα, το lever. Είναι τώρα πρέπει να πας από κάτω και γύρω γύρω πάλι. Dead game. Γιατί δεν έχει κόσμο. Γιατί είναι συνδυασμός low SL και dead game. Γι' αυτό.
Γιατί και εγώ δεν, όταν παίζω καμιά φορά 20, αυτόν τον 26 εδώ πέρα αργώ να κάνω invades. Άλλες φορές βρίσκω, άλλες φορές δεν βρίσκω. Τι να σου πω. Εσύ παρά είσαι μικρός τώρα, 19 παρά είσαι. Αλλά θα μου πεις. Ξέρεις, γιατί ο άλλος αν κάνει meta build θα κάνει κάπου 20 κάτι, γιατί χρειάζεται 20 vitality και κάποια base stats. Αν πει να κάνει σωστό build. Ναι, εντάξει, ας πούμε εγώ τώρα scrapping spear θέλω, που δεν θέλει stats ρε, τίποτα. Ελάχιστα stats θέλει. Και πάλι τον πήγα 26 για να έχω 20 vitality, να μην είμαι, να πεθαίνω με τη μία. Τι έχω σιγά. Σιγά τα stats που έχω. 16 dex, έχω και 15 strength. Αυτά είναι. Και δεν ξέρω γιατί έχω και κάνει τόσο strength. Αν χρειάζεται strength το scrapping man. Τι είναι ο Nova. Άρα, προχώρα θα έρθει. Αφού κούπρεαν. Προχώρα και πάμε. Άνοιξουμε και το shortcut. Λόλ. Δεν φάγεις skit. Άνοιξε το λεβέντρο εδώ αν το έχουμε. Εδώ κάτω. Α, ζει ένας εδώ. Είχε και σακί. Προχώρα λίγο εδώ. Μου φαίνεται τα gongs μας είναι σαν τις προφητείες του Παΐσιου. Θα είναι σαν να παίζεις gong, αλλά δεν θα είναι gong. Θα είναι σαν να γκονκάρουμε κόσμο, αλλά δεν θα γκονκάρουμε. Σε όλο το συμφέρτο εδώ πέρα. Μα τους φάμε και από πίσω βασικά. Μας πετάνε πέτρες αν πάμε από πίσω. Λάθος δεν πέθανα. Πώς θα τον είσαι σκοτώσει. Στη Lizard City εδώ πέρα. Μπορώ να το πετύχω με αρχίδια. Thank you.
Doggies, please. Doggos, please. Ω, μάρα, πώς με έχασε λίγο. Πέρασε από μέσα μου κάπως. Doggo, please. Please, Doggo. Ο Νόβα έχει κάτι στη φύλακα, σαν Φουκού, στην είσοδο. Και να μπει κάποιος θα τον φάει και θα παίξει με κάμπι, βίπι. Αυτό εδώ δεν είναι. Α, sorry. Κάνω εδώ. Άλλα μπορώ να στα κάνω, αλλά δεν μπορώ να στα κάνω. Και πάμε. Άρα δεν πάμε από εδώ ή όχι. Άρα δεν πάμε από εδώ. Πάμε μέχρι τις παντά, περιμένουμε λίγο το boost. Εδώ έχει κάτι items, αλλά οι μαλακίες. Πάμε φάμε το χοντρό να πούμε και πάρεις Chris Blade και αυτά. Τέλος. Α, είναι ο Nova, έχει πάει ήδη. Περίμενε για να πάει ήδη να μας το προχωρήσει. Και... Ναι, μωρέ. Δεν θα παίξουμε τη σπάντα, περιμένουμε. Αλλά εντάξει, να τα φάμε τα πράγματα μέχρι τη σπάντα, ρε γαμιέτα. Έχει το Chris Blade, αν δεν το χρειάζεσαι, ξέρω εγώ τι να σου πω. Τώρα τι να σου πω, σου είπα ότι είναι λίγο περίεργα τα invades. Υπάρχουν μέρες που κάνω και υπάρχουν μέρες που δεν μπορώ να σταυρώσω. 19 που είσαι εσύ κιόλας είναι λίγο ζώρικο. Άμα θες πάρε εδώ το Chris Blade από εδώ πάνω. Μπορεί να ράξουμε εδώ πέρα για να τους περιμένουμε. Αλλά χλώμα το βλέπω. Τον αυτό. Πάρε σπρέι. Μπορεί να το κάνεις, μπορεί να σε τρολάρει κάτω, φαντόμαι εδώ μπορεί να σε τρολάρει να πας έτσι και ξαφνικά να το κάνει τέρμα και να πέσει το κενό. Έχει χώρο να πέσεις. Μπορεί, ποιος ξέρει. Ξέρω εγώ τι να σου πω, θες να φάμε τη Spider. PvE έγινε το stream εντελώς. Έχω χάσει τώρα την πιάτσα, έχω χάσει το όνομα στη πιάτσα τώρα, έχω γίνει PvE streamer, μα.
Ξέρω εγώ. Τι να σου πω, τι θες. Έτσι αλλιώς να ξέρεις ότι τρως invade και να έχεις φάει τον boss. Δεν είναι όπως στο Dark Souls που άμα φας τον boss δεν μπορεί να φας invade σε μια area. Αρκεί να είσαι human και τρως invade. Μπορεί να φάμε αν θες τη Spider μια και είμαστε εδώ να πας να levelάρεις μετά και να ξαναέρθουμε εδώ. Μήπως φάμε invade που θα είσαι πιο μεγάλο level. Θες να κάνουμε αυτό. Τόση ώρα θα είχε φάμε fire invade άμα ήταν. Α, ωραία. Με το που μπήκα σπάμαρε την τριπλέτα. Α, ναι, ξέχασα, δεν έχω σπίδα. Οκ, τι θα ρε με Firestorm, οκ, εντάξει. Το τσίρι το ίδιο. Γιατί εγώ δεν έχω, α, τώρα με έβγαλε. Πήγαινε να κάνω κανένα level up. Και περιμένουμε πάλι 2-1. Πιστεύω 2-1, άμα είσαι 25 level θα φας level, θα φας invade. Του πούστη δηλαδή. Δοκιμάζω να κάνω κανένα invade να δω αν υπάρχει κόσμος γενικά στο 2-1. Εγώ βρίσκω invades. Εκτός αν έκανα σένα. Γιατί έχουμε και password, το ξέχασα. Ή στο Nova. Α, όχι. Έναν άλλο κακομίδι βρήκα. Okay, για να δούμε. Ξέρεις ποιο είναι το κάρμα, να πέσω εγώ σε γκάνκες τώρα. Γιατί προσπάθησα να κάνω γκάνκ. Κάτι τέτοια μου συμβαίνουν συνήθως. Α, όχι. Ωραίος. Χιλ, σ' αφήνω, κάνεις χιλ βρε πλάκα. Θα κάνεις heal, θα κάνω εγώ όμως. Κάνω. Τώρα θα κάνεις heal, κάνω. Α, θα κάνει τη σύρε μαλάκα. Εντάξει, κι εγώ που παίζω κάνω τη σύρμα, εντάξει. Γάμισε με τώρα. Και εξεπίτηδες τους δίνω και hits, εξεπίτηδες στα trades που τους δίνω ελπίδα, σαν να λένε αυτός μπορώ να τον φάω. Και παρόλα αυτά θα κάνουν DC γιατί ψηλιάζονται ότι εξεπίτηδες ότι το κάνω style για να τους πάσω τα πράγματα όσο κάνουν heal. Ούτε τζαμπέτι τον πάω να κάνω κόσμο, αρχίζω και ξενερώνω. Λοιπόν, να βάλω 2-1, έχει έρθει 2-1 να βάλω, μήπως πάμε... Όχι, 2-1 βέβαια. Καλύτερα 2-1. Πιο εύκολο να κάνεις, να σου κάνουν 5-2-1. Βάζω, αν φωνάξεις. Και περιμένουμε 4-5 λεπτά το πούστη.
Απλά με το που, α, με το που με, ναι, έχω βάλει σε, με το που με φωνάξει, βγάλει το password. Έχεις βάλει password τώρα. Ναι, ναι, ωραία. Με το που με φωνάξει, βγάλει το password και περιμένουμε το boost. Έτσι, όσον φάμε invade, να ξέρεις ότι πάντα εδώ σπονάρεις. Πάντα σε αυτήν την αίρια σπονάρεις. Επί τόπου θα, θα σπονάρει μπροστά μας. Μπα κάνουμε τη στασιά την ίδια, ρε. Έφαγε invade. Ναι, δεν στο είπα. Αξ, δεν πειράζει. GG. Ναι, ρε, σπονάρει εδώ μπροστά στα μάτια στο σπονάρι. Και αργεί και λίγο να στον εμφανίσει, ειδικά με το Thiefring. Γιατί έχω παρατηρήσει πολλές φορές σπονάρει και όπως σπονάρει δεν με έχουν δει. Δεν με βλέπουν και προλαβαίνω να κάνω hit. Είναι λόγω του Thiefring, πιστεύω. Να, ορίστε. Κατευθείαν, είδες. 25 έφαγες και invade. Και εγώ δεν έκανα τίποτα. Πήγα, ούτε καν backstab δεν έκανα. Με το που σπονάρα βάλεσα 3 R1. Ενώ μπορούσα να κάνω και backstab. Ήθελα να παίξω λίγο. Οκ, bro. Μπα κάνεις την τσασιά την ίδια, επειδή έχω το Thief Ring. Εσύ κάτσε εκεί που κάθεσαι. Επειδή έχω το Thief Ring, μπορώ να κάτσω εδώ. Δεν φαίνομαι. Οπότε τι γίνεται, θα κάνει invade και θα βλέπει μόνο εσένα. Και ξαφνικά πως ασχολείται με εσένα, έρχομαι και κάνω backstab. Να ξέρετε ότι εγώ πάντα στο cheese είναι το μυαλό μου, είναι πάντα στο cheese. Δεν με νοιάζει το PvP. Για όλους, άμα είσαι εκτός lock on rage δεν φαίνεσαι, είσαι αόρατος. Μόνο στα Phantoms δεν δουλεύει, τώρα εμείς που είμαστε στην διαμάδα δουλεύει. Οπότε πάμε να κάνουμε και αυτό, άραξε εκεί, θα κάτσω εγώ εδώ. Εδώ δεν φαίνομαι. Δεν είμαι εκτός lock on εδώ. Οπότε άμα έρθει, θα δει μόνο εσένα. Αλλά κοίτα τι προστία μπορεί να κάνεις, μπορεί να τον πας προς τα εδώ. Να τον πας προς την εδώ μεριά, οπότε θα γυρίσει πλάτη. Καταλάβες να με βλέπει όταν θα πάει για backstop. Ο Τσάτσος ο ίδιος, έτσι. Αυτά είναι. Άραξε. Και περιμένουμε. Τώρα δεν ξέρω αν έχει cooldown, γιατί στα παλιά Souls, στο Dark Souls 1 και αυτά, είχε νομίζω 3 ή 5 λεπτά cooldown με κάθε invade. Γι' αυτό έχεις και τον Dried Finger. Δεν ξέρω αν στο Demons έχει cooldown. Αλλά είδες πως έγινε trackbomb το invade στο 20 κάτι. Ναι, το short range παίζει ρόλο. Στο 20 κάτι παίζουν invade εδώ. Άμα θα σου κάνω ένα με το scrapping. Άρα εντάξει, έχει τον damage να με φάσει, δεν θα είναι. Θα με έχει άνετο. Λίγο αν κάτσει κοντά, πάει του hit up. Αυτό που δεν ξέρω είναι αν στα Phantom φας Invader πάει πιο προς right tendency το Phantom. Δηλαδή τώρα που τον φάγαμε, δεν ξέρω ποιος έκανε το last hit, ίσως εγώ. Πάει, παίρνω right tendency σαν χαρακτήρας. Αυτό δεν το ξέρω. Γιατί σαν host σίγουρα παίρνεις right tendency, στα Phantom δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ναι, πιστεύω πρέπει να έχει ένα cooldown το game με τα invades στο 5 λεπτό ίσως. Είναι μαλακία. Δεν είναι σαν το Dark Souls 3 που είχε περιοχές. Στο Dark Souls 3 υπήρχαν περιοχές που ήταν area covenants και τα gong squads ήταν strong γι' αυτόν τον λόγο. Δηλαδή στο Λόντο ήταν σύγχαμα στο SL80 και δεν παλευόταν αυτή η area. Εδώ δεν υπάρχουν τέτοιες περιοχές, οπότε δεν είναι καπάκια τα invades.
Και άμα έχει cooldown, καλά κρασιά. Και στο 4-1 έχει invade σίγουρα. Είμαι σίγουρος, αν πάμε 4-1, έχει invade. Θες να πάμε 4-1. Στο 20 κάτι σίγουρα. Ναι, όχι, όχι, όμως έχει στο 4-1, έχει. Κάνω invades με τον 20 κάτι μου στο 4-1. Σε αυτές τις δύο περιοχές κάνω invades, 2-1-4-1. Πάντως για να μπορώ να κάνω invade με τον 26 μου σε dual firestorm, ίσως υπάρχει build με firestorm σε τόσο μικρό SL που είσαι. Οπότε αν προσθέσεις να δεις κανένα με τη γνώση. Τι. Δηλαδή, να είμαι εγώ host. Ωραία, περίμενε. Θα πάω ένα κακομύρι. Πάω να πάω ένα κακομύρι να γίνω human, περίμενε. Εγώ έτσι γίνομαι human, με πόνο. Άμα δεν φάει DC, γιατί τώρα τελευταία όλο DC τρώω. Αλλά δεν θα τους πάσω πράγματα να σκοτώσω τώρα. Και τώρα που βγήκαν θα σε invade αυτήν η πλάκα. Κατευθείαν βρήκα. Λες να μπήκα σε σένα. Παίζει. Παίζει να μπήκα σε σένα. Εντάξει. Α, πήγες να έξω, okay. Άρα σκοτώνω ελεύθερα. Έχει το shortcut. He could be anywhere. Γιατί εσύ το βλέπω, αν δεν τον φάω γρήγορα. Γιατί εσύ το βλέπω. Α, δεν έχει πάει εδώ. Λες να το τρέχει για τη Spider, γάμισε εδώ. Για να πάμε μια Spider. Α, ωραία, χάζευα. Δεν ξέρω. Αν έχει πάει το χοντρό, γάμισε εδώ. Θα τρέχουμε σαν βλάκες. Όχι, βλέπω Fog Gate, άρα δεν έχει πάει το χοντρό. Μάλιστα. Δεν μπορεί να είναι. Καλό είναι να κάνω guard γιατί μπορεί να κάνει progress και αν θέλει να πάει στο χοντρό. Οπότε πρέπει να μείνω σε αυτήν την αίρια. Δεν ξέρω, ειλικρινά που μπορεί να είναι. Δες να πεις στο Smith. Πάμε μία κάτω. Πάμε μία κάτω κάτω, υπάρχει περίπτωση να στο Smith. Όχι, δεν είναι εδώ. Μπορεί να είναι.
να ήταν εδώ πέρα με Thief Ring και να τρολάρει. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που κοιτάω, δεν ήταν. Αλλά καμιά φορά αν πάνε από εκεί που είναι οι Lizard και έχουν το Thief Ring, σε τρολάρουν γιατί δεν φαίνονται. Τίποτα, αρχίζω και προχωράω από την αρχή. Δεν έχει φάει το χοντρό, έχει ακόμα Fog Gate μετά το χοντρό. Σήμερα δεν έχει κάνει τέζα progress. Αλλά μου φαίνεται περίεργο, αφού έχει το shortcut, να πάει από εδώ. Μπορεί να τρολάρει και πάνω, να είναι στο μπαλκονάκι πάνω, σε αυτούς που πετάνε τις πέτρες. Άμα πού να τρολάρουν εδώ γάμισέτα, ένας έπαιζε Metal Gear Solid στα καμαράκια. Όπου άκουσα το χοντρό να βαράει φωτιά, άρα είναι εκεί πέρα. Να, τον βρήκα. Δεν έχει. Θέλω το... δεν έχει τρόλικ. Αν και σπαμέρι. Οκ, okay, θα κάνεις τώρα. Εντάξει. Με το που τον βρήκα ήταν easy human. Οπότε θα σε φωνάξω εγώ. Για να το χτώ. Την έχω φάει τη Spider. Την έχω φάει τη Spider, μας δεν μας νοιάζει που την έχω φάει. Λοιπόν, βάλε. Δεν μας παίζει ρόλο που έχω φάει τη Spider. Ναι, Nova το έχω ακόμα. Βάλε πάνω από τα σκαλάκια. Οπότε ας βγάλω το Kling Ring τώρα. Μια και δεν το χρειάζομαι. Να βάλω. Βάλω το Regenerator. Ξέρω το Clever. Βάλω το Regenerator. Γαμιέτα. Σε βρήκα. Ας περιμένουμε. Ναι ρε, σε έχω φωνάξει. Σκέδα. Ωραία. Τώρα σε ξαναφωνάζω. Επειδή είχε ένα μήνυμα εδώ, σου πάτησα το μήνυμα. Αλλά έβγαλε μήνυμα, Summoning Phantom, νομίζω και τώρα ξανά έβγαλε το δύο μήνυμα. Σκάτα. Ναι, λέει Summoning Phantom και μένει εκεί και δεν σε φωνάζει. Α, τώρα λέει Summoning Failed. Οκ, περίμενα να βγω και να ξαναμπω στο game. Άσε μήνυμα, μπαμπάγκαρε. Πάλι δεν σε φωνάζει. Α, okay. Τότε να βγάλω το puzzle. Επειδή έχω μεγαλύτερες σέλες, να έχω πιο εύκολα invades εγώ. Δεν έχουμε μεγάλη διαφορά τώρα. Πώς είσαι, 20 κάτι, πώς έχεις πάει. Ναι, 26 είμαστε για διαφορά. Α, βρήκα κι άλλο ένα, ποιος είναι. Ο Mr. Tribas. Εντάξει, δεν θέλω, τριπλέτα παρά ένα. Άμα είμαστε τριπλέτα όμως θα αυξηθούν οι πιθανότητες. Αλλά θα τον φωνάξω, δεν έχω boss. Θα τον αγκαρέψω αυτός που αν θέλει να παίξει PV γάματα. Ναι, δεν θέλω να φωνάζω randoms και να... για gangs σου κάτω, δεν έχει νόημα. And now we wait.
Τι διάλογο, μόνο εγώ κάνω invade στο 2-1. Κυριολεκτικά με αυτούς τους μικρούς χαρακτήρες δεν έχω φάει ποτέ invade, γιατί ποτέ δεν στέκομαι human. Αν είναι η πρώτη φορά που τρώω invade με αυτόν εδώ. Μόνο με τον μεγάλο έχω φάει invade. Σε Bloodborne, βασικά δεν είχα, όταν είχε βγει δεν είχα πάρει καν PS Plus, δεν έχω ασχοληθεί με το PvP. Έχω ασχοληθεί ελάχιστα με το PvP του Bloodborne, είναι το, από τα ελάχιστα games που έχω παίξει PvP το Bloodborne. Είχα παίξει λίγο μια φορά που είχε free PSN, weekend που είχε και αυτά, και με τον Nova που παίξαμε έτσι μετά από χρόνια μας είχαμε παίξει με co-op, νομίζω φάγαμε κανένα δύο invades. Αυτό που δεν γούσταρα στο Bloodborne ήταν το spam με τα όπλα. Με χαλιόμουν πολύ. Πού ήταν viable, πού σπαμάρουν όπλα, πού είναι viable το spam με τα όπλα. Και εντάξει, πόσο να κάνεις dodge. Εννοείς το spam γενικά. Στο 3 συνήθως, εντάξει, άμα είναι, κοίταξε, ξέρω το gank. Στο 3 συνήθως, αν το gank είναι potent, δεν ζεις και σπαμάρουνε. Αν το gank είναι λίγο χαζί και ο ένας, ας πούμε, είναι λίγο aggressive και αυτά, πάντα κάνεις jumpbait να τρέχεις, crap, το σπαμάρεις εσύ τσακ και τον πάνε να φάσεις το γρήγορα το phantom του και να μειώσεις το gank. Δηλαδή, πρέπει να τους κάνεις separate με jumpbait κάπως στα low SL που έκανα invade στο 3. Αλλά ναι, δεν έμπαινες με gank, με spam δεν έμπαινες, αν μπεις ανάμεσα έχεις πεθάνει. Το 90% ήταν να μην σε περικυκλώσει, να μην σε βάλουν ανάμεσα. Δεν βρίσκει Χριστό. Σου λέω δεν τρώει invades. Μόνο κάνω. Μπάει κανένα κρυφό ύλο. Και να... Και αυτοί που έχουν πολύ invades και αυτά να μην τους προτιμάει να τρώνε. Πάμε 4-1. Θες να πάμε 4-1. Κάνε save and exit. Δεν πάω βγεις. Κάνε save and exit. Αυτό... Ναι. Μην το πολύ κάνεις γιατί νομίζω χάνεις level καμιά φορά. Όχι πάντα. Δεν έχω καταλάβει πως χάνεις level. Από το Black Separation καμιά φορά να χάνεις level. Άμα είσαι poison, έχεις κάποιο status alignment, μπορεί να χάσεις level έτσι. Έχει τη μαλακία ότι άμα έχει status alignment, θεωρεί ότι πέθανες με status alignment που είναι το D-level. Δεν έχω καταλάβει πως δουλεύει. Μπορεί στα phantom στα μπλε να μην μετράει βέβαια. Εγώ πάντα όταν κάνω invade και δεν βρίσκω και βαριέμαι να ψάχνω το host, δεν κάνω ποτέ black separation, πάντα save and exit κάνω. Το 7-6 είναι strong στο παιχνίδι, man. Λοιπόν, βάζω 4-1. Βάλεις, βασικά μπαίνω 4-1 και περιμένω να βάλεις. Τι να φάω το σκελετό. Σπούκι σκελετό. Okay.
θα κάνει ένα throwing, δεν θα το φάω εδώ πέρα. Εκεί που περιμένω να βάλεις. Σπονάρι στην bonfire, έχεις βάλει μπροστά από την bonfire. Περίμενα γιατί πρέπει να βάλω password. Α, το βρήκα. Οκ. Okay. Παίζει ρόλο σερβερ. Άμα έχει τον East που είναι default, είναι ο East της US. Βλέπει τα Phantom στο ίδιο σερβερ. Οι άλλοι μαλακοί, οι ευρωπαϊκοί σερβερς έχουν 1000 ping και οι αμερικάνικοι 200 κάτι. Δεν το καταλάβει αυτό πώς γίνεται, τι routing από τα Lidl έχει. Με τους ευρωπαϊκούς. Σοβαρά. Μπορεί να το φτιάξανε τότε. Παλιά ήταν για τον Μπούτσο. Ωραία, αν σπονάρει να ξέρεις είναι εδώ πίσω. Μπροστά από την bonfire θα σπονάρει. Τις περιμένουμε. Κρυφτήρα. Κουφάλα με το... με το Flambert ήταν αυτό εδώ πέρα πίσω από εδώ με περίμενα κρυμμένος και κάτσε ο κλαδόν. Ναι, καλή υποστία. Ευτυχώς πάτησα R2 και πρόλαβα για κανένα ρόλο, αλλά μετά τον ήπια έτσι αλλιώς από εδώ. Μπορώ να κρυφθώ κι εγώ εδώ. Ας ακολουθήσω τα βήματα του Master στο trolling. Και το θέμα είναι με το που θα μπει ο Invader θα δει τίποτα ερημιά, θα τρέξει την τουγουρού στην πόρτα και θα φάει backstab από ένα από τους δύο μας. Αυτή είναι η πλάκα. Παρακαλάμε 10 λεπτά για να παίξουμε 10 δευτερόλεπτα. Ναι, έτσι είναι. Κι εγώ άμα έβλεπα έτσι ερημιά κατευθείαν σαν ιβέντε, δεν έχω το χρόνο να περιμένω, κατευθείαν θα τρέχα μπροστά. Είναι και πεθαμένος και σκελετός μπροστά, λέω έχουν προχωρήσει σίγουρα. Σίγουρα αυτοί που φτάνουν είναι έξω από το adjudicator τώρα, πρέπει να προλάβω. Και τρως έτσι back στα big firestorm, ακόμα χειρότερα firestorm πίσω από την πόρτα. Επειδή βιάζει. Έχεις παρατηρήσει τα invade που κάνω, όποτε χιλιάζομαι για gank ή για πουστιά, πάντα κοιτάω με το photo mod πίσω από πόρτες και αυτά. Δεν απέζουμε αυτά πράγματα. Ωραία, ναι. Όχι, όχι. Άμα περάσει θα με φάει. Αλλά δεν περνάει γιατί περιμένεις τα πουτάνα να κάνει φάρι στον πίσω από την πόρτα. Δεν έχεις δει, δεν ξέρω, σε ένα stream που καμιά φορά τους περιμένω πίσω από την πόρτα με το φάρι στον τη σκοτώνω έτσι δύο μαζί και έτσι. Δεν έχει νόημα. Ναι, δεν έχει. Τι. Εντάξει. Έψαχνα έναν μια φορά, είμαι βίδος. Έψαχνα μια φορά, είχα ψάξει όλο το map. Και μου είχε κάνει κυκλωτική κίνηση και πήγε πίσω στο 3-2 να κάνει summon. Ευηδόθηκα, μα εντάξει, έτσι σε λέω. Και περίμενα μέσα από την πόρτα και όπως τρέχαν στα νταμάρια τρέχανε, δεν βλέπαν μπροστά τους. Το φάρισαν πίσω από την πόρτα. Και καλή νύχτα. Βαρέθηκα, λέω εντάξει. Αν είναι σολάδες και δεν είναι πάρα πολύ aggressive, συνήθως τρολάρω με το stone μου, λέει, τους ρίχνω. Δεν τους κάνω firestone, εντάξει.
Αλλά το χειρότερο είναι η μέτα είναι αυτό που φτιάξα χτες. Το είδες. Τι έκανα. Έσπασα το. Έσπασα το storm ruler. Αυτό ήταν το 1000 IQ play. Ναι, να μην κάνει καθόλου damage. Ναι, να μην κάνει καθόλου damage. Και τον πήγα το κακομοίρι στη γωνία, μαλάκα τι bullying ήταν αυτό. Εντάξει, πάμε άρα και το ρόλο κακομοίρι. Εντάξει. Δεν πρόκειται ρε εσύ. Αποτυχία stream σήμερα. Ήταν προφητεία Παΐσιου stream ήταν. Τώρα 2-1-4-1 πρέπει να τρώμε invades. Κουφέτα δηλαδή να το τρώμε, όχι... Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Πιθανότητες μάλλον όχι. Βασικά όταν είσαι εσύ, έχω περισσότερες πιθανότητες να φάω invade. Πρέπει να δίνει προτεραιότητα. Δεν ξέρω, το password το έχω βγάλει προπολού. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ειλικρινά. Θες να προχωρήσουμε λίγο με πώς νιώσει. Α, φάω το σκελέτο. Το σπούκι σκελέτο. Μήπως καλοπιάσουμε τον γκέμο και καλά δεν είμαστε γκόνκες. Έχω το Thief Ring, ναι, γι' αυτό δεν κάνει, αλλά έκανε. Νομίζω δεν τον έφαγε τον Abzidicator, κάνε εδώ. Ναι, δε, ούτε τα items δεν έχω μαζέψει. Αν θες να φάμε για πλάκα το Vanguard. Για challenge. Α, είναι, ξέχασα ότι είναι και τα μαλακισμένα. Ακόμα και με το Thief Ring τα ακούστηκα σε βαράν. Κάτι πρέπει να κάνει το overhead. Πρέπει να κάνει το overhead. Όχι αυτό το overhead να κάνει για να πάμε πίσω. Ναι, δεν είναι να πέσει με αυτά, πρέπει να κάνει το overhead. Βέβαια, εσύ πάνε τον βάρος, ασχολείται με μένα. Το κάνει τώρα, όχι. Ναι, τώρα πάνε τον φάω. Θα κάνει κολοτούμπα εδώ. Κολοτούμπα, ναι. Και τώρα πάει στο γιαί του, μπαγκάρει στην κολοτούμπα και πεθαίνει στο τελικά. Θα κάνει. Α, τον σκόλωσες. Το είδαν. Να πάνσουμε και μετά άμα κολλήσει δίπλα του μπαγκάρι στην κολοτούμπα τύπος και τελειώνει, δηλαδή, εντάξει, αηδία. Αυτό μου τις πάει το game, αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να τα αλλάξουν, να περάξουν λίγο την AI. Δηλαδή τώρα έχει βλέπει το Vanguard και ξέρεις ότι άμα πας δίπλα τελείωσε το fight. Αυτός εδώ είναι λίγο επικίνδυνος. Θες να φάμε τον Black Skeleton, πάω τον φοβάμαι. Το χειρότερο boss είναι στο game. Ναι, άμα δεν έχεις τα σπίδα, είναι γάμισε εδώ. Θα πάμε αυτούς και μετά από τον Black. Και πάμε, και ο Θεός βοηθός. Θα μου κάνει jump, ναι. Α, δεν έκανα backstab, αλλά δεν πειράζει. Μαλάκα, αν σε πετύχει και αυτό, ξέρεις πόσο damage κάνει, μπας σε πάει one shot εσένα. Να καλά, ο κόκκινος σίγουρα σε πάει one shot. Ο κόκκινος όμως είναι μόνο 4-2, δεν υπάρχει άλλο. Δεν νομίζω υπάρχει κόκκινος 4-1. Καλά, ο κόκκινος είναι δράμα. Κυριολεκτικά δράμα.
Farmer λίγο πίσω, μήπως ένιωσα τώρα για Farmer. Πάμε, πάμε τον Arrow Black έτσι για challenge. Πρόσεχε, γιατί εδώ θα κάνω proc τα τέτοια. Ωραία, okay, πάμε. Θα μου ζητήσει, μπορούμε να πάμε και από το shortcut, πλάκα πλάκα. Α, λάθος, από εδώ πάμε. Και ο Black δεν είναι εδώ, ο Black είναι από κάτω μας. Πρέπει να πάμε εδώ. Όπως ήταν η trap, βγαίνεις έξω εδώ αριστερά και είναι το Black το άλλο. Εδώ πέρα έξω είναι. Που είναι το... το short. Έλα κάτω. Πάντα αυτό το άνοιγμα έχει. Δρόμο, δρόμο, δεν να παίζουμε αυτά. Μαλάκα, άνσο τον πήγε. Κλαίω. Δεν για trade με αυτόν, πίστεψέ με. Πονάει. Μια προστιά που είχα δει είναι ότι μπορεί να τον κάνεις proc από εδώ. Το είχα δει αυτό σε speedrun. Ναι. Ανεβαίνεις εδώ. Κάτσε πως πηγαίνανε. Αν από εδώ. Βαράς μια φορά έτσι. Να μην έχεις το thief ring. Κατεβαίνει να σε φάει. Οπότε μετά πας και παίρνεις το crescent easy. Χωρίς να φοβάσαι το jump του. Αν πεις ότι φοβάσαι το jump του. Προστιγές να αποκλειτσίες. Αυτή η κλειτσία αποκλείεται να υπήρχε. Είναι μόνο στο remake. Αυτό εδώ να ανεβαίνεις μέχρι εκεί πάνω. Τραγικό, δεν βρίσκουμε τίποτα. Μας έμεινε ένας άλλος Black Fat. Α, πάμε να φάμε τον άλλο, τον Black Shelter, να πάμε το shortcut. Να κάνουμε και practice για το skip. Το έχεις κάνει ποτέ εδώ το skip. Το ξέρεις το skip εδώ βασικά. Τώρα θα δεις, έλα. Καμιά δύο φορές το έχω κάνει, δεν είμαι και καλός να το κάνω. Αλλά δουλεύει και στο remake. Το έχω κάνει στο G, αλλά είναι ακριβώς το ίδιο και στο remake από ό,τι έχω δει. Αν κάνεις ρόλ εδώ. Ναι, ναι, βγαίνεις κατευθείαν. Κάτσε, άργησε. Δεν χρειάζεται καν running stark. Να, ναι. Γιατί ρε μαλάκα δεν πιάνει. Τώρα ήταν αργό. Ναι, δεν είμαι καλός, έχω κάτι χρόνια να το κάνω. Και... περιμένω να έρθεις. Είδες που έκανα, από ποια μεριά το έκανα, έτσι δεν είναι. Έχεις τη γωνίτσα πρέπει να το κάνεις και πάει ευθεία. Αν το κάνεις με running όπως το έκανα εγώ, είναι λίγο πιο γρήγορο. Πιο εύκολο βασικά. Πάμε φάω τη Lizard. Ναι, είναι, το χάνεις για λίγο, αμένει καμιά φορά. Σε περιμένω πριν το μαύρο σκελετό. Να βοηθήσεις, δεν είναι. Δεν θέλω να παίζω με αυτά τα πράγματα. Είναι το μόνο mob που πραγματικά φοβάμαι σε όλο το παιχνίδι. Κανές. Ήρθες. Κάτσε πήγες και στο σκελετό. Πάλε. Α, όχι, χάζω. Από πώς πήγες στο σκελετό. Πώς πήγες στο σκελετό και δεν σε είδα. Α, ήδη θα ήμουν πάνω όταν το κάνεις. Ήμουν πάνω, μάζευα πράγματα. Λοιπόν, περιμένουμε εδώ 5 λεπτά. Αν δεν γίνει τίποτα, πάμε θα με το Adjudicator για πλάκ. Βαριέμαι. Επιβίστηκε, τέλος. Βαριέμαι, τέλος. Τι έκανε. Τραγικό, μαλάκα. Δεν μπορούμε να βρούμε ένα σταυρό σε main raids.
Όχι ρε, δεν είναι στάνταρ ότι κάνω καπάκια invades. Πολλές φορές έχει τύχει και κάθομαι στο 2-1 και δεν βρίσκει. Δεν είναι ότι... Τα καλά stream μου βάζω. Υπάρχουν και stream που έχω κάνει που μισή ώρα περιμένω να σταυρώσω invade. Είναι τραγικό το game, μην το ψάχνεις. Και άμα πολλές φορές θα δεις αλλάζω χαρακτήρες για αυτόν τον λόγο. Γιατί λέω για να μην έχει εδώ, πάμε πως βρούμε τον άλλο. Μπορώ να σπάσω το όπλο του Adjudicator με το Asset Cloud. Τίποτα ρε. Πάμε να τον πάμε, βαρέθηκα. Θα το τελειώσω εδώ το stream με PV, γάμα το. Δεν έχω και κάτι σε magic damage. Να του βαρά από πάνω το κεφάλι. Ρολ, μη με κάνεις body block. Έπεσε. Πρέπει να το έχουμε ένα one cycle λογικά. Εντάξει, το έχουμε one cycle. Ναι, τον έχω κάνει... Τον έχω κάνει one cycle solo με τον μάγο. Περίτω να σου πω πόσο damage έβαγε από δύο Firestorm. Ήταν αστείο. Idea stream. Τέλος το idea stream. Αυτό ήταν. Θα περάσει το χρονοτούλα από τη ιστορία σου στο χειρότερο stream ever.